Σήμερα θα κάνουμε κλάδεμα διαμόρφωσης δέντρου. Εδώ πρόκειται για δέντρα που έχουν κλείσει τον πρώτο χρόνο τους και διανύουν το δεύτερο. Ήδη από την προηγούμενη χρονιά έχουμε προβεί σε επέμβαση και έχουμε μικροψιλοδιαμορφώσει, θα λέγαμε, το σχήμα που θέλουμε να δώσουμε στα δέντρα. Στη συγκεκριμένη φύτευση έχουμε μία φύτευση 4,5 επί 2, 4,5 επί 2,5, γιατί έτσι βόλευε σε αυτό το κτήμα. Επομένως δεν μπορούμε να κάνουμε ελεύθερο κλάδεμα, να κάνουμε τα δέντρα ελεύθερα, και χρόνο με το χρόνο θα επιλέξουμε ένα σχήμα το οποίο θα είναι μεταξύ παλμέτας και ελεύθερης φύτευσης. Ένα υβρίδιο, θα λέγαμε. Γι' αυτό και το κλάδεμά μας έχει στόχο αυτό ακριβώς. Δηλαδή, στην αρχή να δώσουμε κλονάρια προς όλες τις κατευθύνσεις και με την πάροδο του χρόνου, των ετών μάλλον, θα αφήσουμε τα κεντρικά κλονάρια του δέντρου προς την κατεύθυνση που εμείς θα επιλέξουμε. Εμείς θα επιλέξουμε μια κατεύθυνση, όπως βλέπουμε τη γραμμή, όχι κάθετα σε αυτήν, αλλά διαγώνια, ώστε να πετύχουμε το καλύτερο δυνατό κλείσιμο του κτήματος, να καλύψει δηλαδή όλη την έκταση του κτήματος σε ύψος και σε πλάτος, με σκοπό τη μέγιστη καρποφορία. Ξεκινάμε λοιπόν. Εδώ τώρα βλέπουμε δύο κλονάρια άγρια, τα οποία πέρυσι μας ξέφυγαν και θα τα κόψουμε. Αυτά δεν είναι καρποφόρα, αλλά είναι υποκείμενο πάνω στο οποίο μπολιάζεται η ροδοκίνια. Εδώ τώρα λοιπόν σκεφτόμαστε να αφήσουμε μελλοντικά στο μέλλον 4 οδηγούς, 4 κεντρικά κλονάρια. Και βέβαια αυτό δεν είναι πάντοτε απόλυτο, το θα γίνει έτσι, αλλά έτσι ξεκινάμε. Ας αρχίσουμε λοιπόν. Παρακάτω βλέπουμε και κάποια άλλα μικρά κλαδιά, τα οποία αν θέλουμε μπορούμε να τα κόψουμε τελείως, ώστε να προοδεύσει το δέντρο πολύ γρήγορα, αλλά εδώ εμείς έχουμε, όπως είπαμε, σκοπό το κέρδος και επομένως θα επιδιώξουμε να κρατήσουμε ένα μέρος των καρπών που μπορεί να δώσει αυτό το δέντρο, περίπου 4 με 5 κιλά το δέντρο αυτό. Αρχίζουμε. Εδώ, κόψουμε εδώ. Εδώ θα το είπαμε, θα το αφήσουμε οδηγό. Και εδώ επίσης. Θα κόψουμε εδώ, ώστε να απλώσει το δέντρο κατά την βλάστηση του στον επόμενο μήνα. Συνεχίζουμε εδώ και αυτό το κλονάρι θα γίνει οδηγός. Το κλαδέψουμε εδώ ώστε να δυναμώσει και αφήνουμε κάποια μικρά κλαδιά, τα οποία θα αποτελέσουν τα καρποφόρα μας, όπως και εδώ. Μια μικρή καρποφορία δηλαδή να πετύχουμε. Εδώ θα κόψουμε σε αυτό το σημείο και εδώ κάτω, και το δέντρο μας είναι σχεδόν έτοιμο. Ας αφαιρέσουμε μικρά κλαδιά ακόμα, ας αφαιρέσουμε και άλλα μικρά κλαδιά, ώστε το δέντρο να μην ζοριστεί. Βέβαια θα προβούμε σε λίπανση του δέντρου, δεν γίνεται χωρίς αυτό. Αν περιμένουμε μόνο
με τις καιρικές συνθήκες και ό,τι βρέξει, όπως λέει και η παροιμία, τότε πρώτον δεν θα πάρουμε παραγωγή σοβαρή, τουλάχιστον κερδοφόρα, και δεύτερον θα περιμένουμε αρκετά χρόνια για να γίνει αυτό. Εδώ εμείς επιδιώκουμε από τον τρίτο χρόνο να μπορούμε να πάρουμε ικανοποιητική παραγωγή, η οποία θα αποφέρει πρώτον τα έξοδα που έχουμε κάνει και δεν είναι λίγα μέχρι τώρα, και δεύτερον θα μας αποφέρει σταδιακά, χρόνο με το χρόνο, όλο και μεγαλύτερο κέρδος. Και θα συνεχίσουμε σε λίγο το κλάδεμα με τον ίδιο ακριβώς τρόπο. Αυτά προς το παρόν.